Μια άλλη πόλη ήταν τώρα, που δεν φίλησε σε τίποτα την παλιά δόξη. Τώρα πήγε καμπάνες, η φωνή του Χόντζα καλούσε σε προσοχή σε έναν άλλο Θεό. Ένα Θεό ακόμα που έπρεπε να τον φοβάσει με την αποσυνδάση χωρίς να σκέφτεσαι τον εαυτό σου. Ένα Θεό που δεν είχε πια την Παναγιά ως μητέρα, αλλά ταπείνωνε και υποβίβαζε τη γυναίκα σε ένα κατώτερο από ιερό πρόσωπο. Την έκανε αντικείμενο ευχαρίστησης. Και οι άντρες έμαθαν να συμπεριφέρονται σκληρά, γι' αυτό και όλα πια τα σκέπαζε ο φόβος. Κανένας πολιτισμός, καμία αξία που να ανεβάζει ψηλά τον άνθρωπο. Όλα θυμάστηκαν από ένα τριμάχιο στον άλλο. Όλα τα περί μαχαιόγραφα του Βυζαντίου της αρχαίας Ελλάδας έγιναν στάχτη. Ο Έλληνας έπαψε να καλλιεργεί τα γράμματα και τη σκέψη του. Το μόνο που μπορούσε να κάνει ήταν υπομονή. Υπομονή στην εξουσία των άγριων και βίαιων αρχόντων. Και όταν να αντιδράσει για την αδικία σε βάρος του, δεν τα κατάφερε. Τον έκανε κάποτε να επαναστατεί. Μα όλες οι επαναστάσεις πνίγονταν στο αίμα και όταν ομολογούσε με θάρρος την πίστα του, εκεί γνώριζε το μαρτύριο. Γινόταν μάρτυρας και με το αίμα του πότιζε το δέντρο της πίστης και της πατρίδας του. Και τα χρόνια τελείωσαν. Αιώνες πέρασαν πάνω από το σώμα της ταλέπορης πατρίδας. Και πότε η ζωή γίνονταν λίγο ευχάριστη, πότε γνώριζε τη βία και δεν μας συμφέρει. Πολλοί τούρκευσαν, δεν άντεξαν τη μεγάλη πίεση. Εξάλλου ο Σουλτάνος έδινε μεγάλα αξιώματα στους χριστιανούς που θα άλλαζαν την πίστη τους. Γιατί οι Έλληνες ήταν πολύ ικανοί και έξυπνοι για τη διοίκηση του κράτους. Άλλοι όμως δεν άντεχαν να αφήσουν τη θρησκεία του Χριστού για διαρρευνηστική κατώτερη. Άλλαξαν τα ρούχα τους σε τούρκικα, αλλά η ψυχή τους δεν τούρκεψε. Κράτησαν την πίστη τους. Έγιναν κρυπτοχριστιανοί. Κυρία. Ποια είναι αυτό δεν θέλει. Και κρυφά πάτησαν τα παιδιά τους. Και έκρυπαν αυτό το μυστικό πολύ αγαπημένο. Γενιά με γενιά, μέρα με μέρα. Για ολόκληρους αιώνες. Ένα φαινόμενο μοναδικό στον κόσμο. Έτσι αυτό κράτησε τον Έλληνα ζωντανό. Η πίστη του, η ορθόδοξη πίστη που δεν υποχωρούσε σε καμία βία, σε καμία καταπίεση. Τους ξέφευγαν, όπως ξεφεύγει η ζωή από αυτό που νομίζει ότι τη φυλάξει, που νομίζει ότι την ελέγχει και την κρατάει στο χέρι. Κυρία! Κυρία! Γιατί η αληθινή ζωή είναι σαν το νερό. Δεν θα μπορέσεις ποτέ να τη συλλάβεις. Πάντα θα σου ξεφεύγει.
θα ζει πάντα μέσα στην έκπληξη και τον κίνδυνο, όπως φυτρώνει ένα λουλούδι σπάνιο ψηλά στο βράχο. Έτσι και αυτοί. Έμαθαν από τον πόνο να μην είναι εγωιστές. Να μην θεωρούν τη ζωική τους κατάσταση, αλλά δώρο του Θεού. Έμαθαν ακόμα από την απελπισία να μην δέχουν την ελπίδα τους στη δική τους δύναμη, αλλά στη δύναμη που ερχόταν από ψηλά και τους χάρισε μέσα στο απόλυτο σκοτάδι την ελπίδα. Έτσι, την εποχή αυτή που η Ευρώπη προόδευε μέσα από τις πολλές ανακαλύψεις και τις γνώσεις, οι υπόβουλοι Έλληνες γνώριζαν την αληθινή σοφία, γιατί ο πόνος ξερίζωσε το ψεύτικο από μέσα τους, όπως το χρυσάφι για να γίνει γνήσιο, πρέπει να μπει στη φωτιά και να λιώσει, για να καθαριστεί από το ό,τι άχρηστο. Τα πράγματα βλέπουμε.